Ευχόμαστε την κάθε στιγμή. Το γράμμα της ζωής είναι να περάσει καλά. Συλλογικότητα. Αυτό. Νομίζω πως το νόημα της ζωής είναι η αναζήτηση της τελειότητας. Αυτό μόνο. Εντάξει, το να περνάς καλά αρχικά και να κάνεις πράγματα που ευχαριστούν εσένα και ανταποκρίνονται στο πιστεύω και στο θέλω σου. Πιστεύω. Εγώ πάλι πιστεύω ότι μέσα σε λίγες λέξεις, μια φράση, αυτό που σου είπα και εσένα κιόλας, ότι η ευτυχία είναι να γελάς και το σεξ. Αυτό δεν πιστεύω. Το νόημα της ζωής για μένα είναι το να περπατάς, να αυξάνεσαι προς το καλύτερο, να εξελίσσεσαι και να βοηθάς τον κόσμο γύρω σου. Η οικογένεια το πάνω. Φιλία. Πάνω απ' όλα. Ενέργεια. Έργος. Χριστιανικά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπαίσθητα και ειρηνικά. Το νόημα της ζωής είναι η αγάπη, η αλληλεγγύη και το να είμαστε ευτυχισμένοι με το να βοηθάμε τους άλλους. Το νόημα της ζωής είναι να περνάς καλά, να διασκεδάσεις τη ζωή σου, να σκέφτεσαι πάντα λογικά και να πράττεις λογικά. Είναι να βοηθάς τον κόσμο χωρίς να περιμένεις αντάλλαγμα από κανέναν. Άμα η ζωή ήταν ταινία, θα ήταν σαν το Τιτανικό, με love story και άφθονο κοινωνικό ρατσισμό.